Θα πάω τώρα σε ένα 20χρονο του πω, ο Ζιντάν παιχτάρα σε κάνει, ο Ζιντάν. Πού παίζει, ναι, με την Παρί, έπαιζε με Παπέ, Ζιντάν. Μπρο. Που πήγα, ήμουνα στη Νέα Μάκρη και είχε ένα βλαμμένο ένα πτερίγιο και του κάνω. Κάνει τι, του κάνω. Πρέπει να φαινόμουν τελείως σελίδες. Μου κάνει. Του λέω. Μου λέει τι είναι αυτό. Του λέω τα σαγόνια του Καρχαρία. Μου λέει τα σαγόνια πιανού του τραβούξα από εκεί. Εγώ είμαι 32, δεν είμαι 43. Όλα τα υπολογίζουμε με 10 χρόνια κενό. Νόμιζα ότι το 4 ότι ήταν πριν 10 χρόνια. Έπαιξε στο ντέρμπι Παναθηναϊκός Ολυμπιακός ο Κοστούλας, γεννημένος το 2007. Το 2007 εγώ είχα πάει στο γιατρό και μου είπε πρόσεχε λίγο το σηκώτη με το αλκοόλ. Είναι λίγο ερεθισμένο. Πίνεις? Όχι, δεν πίνω τίποτα. Δεν πίνω τίποτα. Εγώ πρόλαβα τον πατέρα του Κοστούλα να βγαίνει ταλέντο και να λένε να σου πω κάτι. Στο 3-5-2 αυτός ο Κοστούλας είναι καλός πίσω. Μπερμούδες, σουίπερ 3-5-2 με φορίκο μπροστά. Η καλύτερη εμφάνιση που είχε ποτέ ο Ολυμπιακός με τις Ρίγες.